Άρα και στις πόλεις κάτω δεν είχε πάει. Με τον Χριστό δεν είχε έρθει επαφή καθόλου, δεν τον είχε γνωρίσει. Και βλέπουμε εδώ ότι στο Σταυρό πάνω, ανεβαίνοντας και κάνει δεξιά του και βλέπει τον Κύριο με την παρουσία του Κυρίου, το βλέμμα του Κυρίου, γενικά όπως τον είδε και από αυτά που μπορεί να έχει ακούσει, λέει, Κύριε, κακός εσύ είσαι εδώ, εσύ δεν έχεις κάνει τίποτα, εγώ έχω κάνει, καλός είμαι εδώ, καλός μου έχουν κάνει αυτό που είμαι εδώ, καλά να τα πάθω, δικαίως είμαι στο Σταυρό πάνω, είπε ο ληστής, εσύ δεν είσαι δικαίως, πιστεύω σε σένα Κύριε, είσαι αθώος, πιστεύω ότι είσαι ο Υιός του Θεού. Και του λέει τότε τη μεγάλη λέξη, νύχτη μου Κύριε, όταν έρθεις εν τη βασιλεία σου. Που σημαίνει ότι ο ληστής δεν έκανε τίποτα παραπάνω από τι. Να κάνει ακριβώς το επάγγελμα που έκανε στα βουνά, το απάνω στο σταυρό. Δηλαδή, λίστεψε τον παράδεισο. Αλλά πώς το λίστεψε, αφήνοντας τη συνείδησή του, το είναι του. Εκείνη την ώρα που θα χανότανε, είδε ακριβώς το τι συμβαίνει και πίστεψε και είδε τον αληθινό Θεό. Ομολόγησε και του είπε αυτά που του είπε. Δηλαδή, μια φορά έφτανε που είδε τον Κύριο για να ομολογήσει και να σωθεί. Γιατί το είπα αυτό. Γιατί εμείς αδέρφια μου, οι άνθρωποι που είπαμε πρωτύτερα αυτά όλα, πόσες φορές έχουμε δει τον Κύριο, οι καμπάνες χτυπάνε, στην εκκλησία πάμε, οι κήρυκες, γενικά η εκκλησία μας που αναγεννά τον άνθρωπο και περιμένει κάθε άνθρωπο. Πόσες φορές πάμε και το Χριστό δεν το βλέπουμε και χάνουμε τις ευκαιρίες μία πίσω στην άλλη. Ο ληστής δεν την έχασε. Λοιπόν, γι' αυτό ας κάνουμε αυτό που είπε και ο πατέρας εδώ. Ο χρόνος δεν είναι δικό μας. Ο ληστής εκμεταλλεύτηκε αυτό το χρόνο. Εκεί. Βλέπουμε άλλους ανθρώπους που ανεβαίνουν στο σταυρό ή σε μια δοκιμασία άλλη προς το θάνατο. Ας πάρουμε παράδειγμα τον άλλο ληστή. Έμπαιζε με έμπαιγμους τον Κύριο. Δηλαδή δεν σεβάστηκε ούτε το δικό του χώρο που ήταν εκεί, ούτε τον Κύριο που ήταν αναμάτητος και ήθελε να εμπέξει μία κατάσταση. Άραγε ότι θα χανότανε, δεν είχε συνέστηση. Την ευκαιρία την έχασε. Εμείς που χανόμαστε ανά πάσα στιγμή, όπως είπα πρωτήτερα και τα νεκροταφεία γεμίζουν με πολλούς τρόπους. Με αυτοκίνητα, με ναρκωτικά, με την καρδιά και με χίλιους δύο τρόπους που έχει εφεύρει ο πονηρός. Άραγε πρέπει να κάνουμε αυτό που λέει ο Κύριος, είναι και η βασιλεία των ουρανών. Σήμερα για τον κάθε άνθρωπο, σήμερα ας κάνει την αρχή και να συναντήσει τον Κύριο, διότι αύριο δεν ξέρει αν θα είναι στη ζωή. Ας πάμε λίγο παρακάτω. 85. Έχει ακόμα ένα κομματάκι στο σημείο αυτό και να το δούμε. Μην υπακούεις τα προστάγματα της αρκώδης. Είναι προστάγματα ολέθρου και καταστροφής. Μην επιζητείς τη σωματική ανάπαυση της τριφυλότητας της ηλικίας. Είναι προσωρινές και οδηγούν στον αιώνιο θάνατο. Η Γραφή λέγει, εν ιδρώτη του προσώπου σου φαγή τον άρτο σου. Η Εκκλησία ψάλλει, στον όρθρο της Μεγάλης Τρίτης. Ψυχή, το οντόθενση, ταλαντών φιλοπόνους έργασε, ταλέπορε. Και ο ίδιος ο Χριστός λέγει, η Βασιλεία των Ουρανών βιάζεται και διαστέ αρπάζουσεν αυτήν. Μάλιστα. Βλέπουμε εδώ ότι ο πατέρας μας το λέει πάρα πολύ καλά, ότι μου διαβάζεις τις δύο πρώτες γραμμές. Μην υπακούεις στα προστάγματα της αρκώδης.
Είναι προστάγματα ολέθρου και ανθρωφία. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ ότι ο πατέρας μας φέρνει σε ένα άλλο σημείο, επειδή έχουμε μεγάλη εισαγαπωστή, και λέμε, και τι είναι αυτό, δεν πειράζει. Θα φάω το κρέας, δεν πείραξα κανένα, δεν σκότωσα, δεν μύχευσα, δεν έκλεψα. Ναι, αδέρφια μου, αλλά εδώ βλέπουμε κάτι, ότι ο Χριστός, για να αναρωτηθούμε, να πούμε, και να δούμε όλοι μας ένα σημείο που το ξεχνάμε πάρα πολύ εύκολα. Ο Χριστός άραγε στη γη, γιατί ήρθε, για ποιο σκοπό ήρθε. Ήρθε έτσι τυχαία, για να κάνει ένα περίπατο, ή υπήρχε ένα συγκεκριμένο θέμα στην ανθρωπότητα που ήπρεπε να κατέβει ο ίδιος για να το λύσει. Και βεβαίως υπήρχε ένα συγκεκριμένο θέμα. Ποιο? Ότι εν σοφία επίησε τα πάντα. Και έκανε τον Αδάμ και την Εύα και τους έδωσε τον Παράδεισο και τους είπε, μπορείτε να απορρευτείτε από όλα και να ζήσετε τη ζωή αυτή αιώνια. Αλλά επειδή ο Θεός δεν πιέζει, δεν πιέζει, αφήνει τον άνθρωπο ελεύθερο στη βούλησή του, τους έβαλε και ένα μικρό κανόνα, μία μικρή δοκιμασία. Όλα δικά σας, αυτό το δέντρο της γνώσεως του καλού και του κακού, από αυτό το δέντρο δεν θα φάγετε. Ο άνθρωπος δεν είχε να χάσει τίποτα, είχε τα πάντα. Και βλέπουμε εδώ ότι ακριβώς αυτό που φτάνει στον άνθρωπο για να χάσει τα πάντα, ενώ έχει τα πάντα, είναι η περιέργεια. Για να δούμε ακριβώς το τι είναι η περιέργεια. Ο Σατανάς που ήταν σαν άγγελος και έπεσε, πήρε τη μορφή του φιδιού και πήγε κοντά στην Εύα και έπιασε διάλογο. Φάγεται από αυτό το δέντρο. Μα ο Κύριος, ο Θεός μας είπε από αυτό να μη φάμε. Και ο διάβολος που ξέρει και διαβάλει αμέσως πέταξε το δηλητήριο. Ζηλεύει για να μην γίνεται μεγαλύτερη θεή από το Θεό. Και έβαλε το δόλωμα και η Εύα που ήταν αδύνατο σημείο άπλωσε το χέρι και πήρε τον καρπό για να γίνει Θεός μεγαλύτερος από το Θεό. Και αυτομάτως βλέπουμε την πτώση. Άρα γιατί το είπα αυτό. Αν δεν γινότανε, αδέρφια μου, το προπατορικό αμάρτημα, ο Χριστός δεν θα κατέβαινε κάτω. Και βλέπουμε ότι η νηστεία είναι η πρώτη εντολή στους ανθρώπους, στον Αδάμ και στην Εύα, που πρέπει ακριβώς να κάνουμε το τυπικό της Εκκλησίας μας και το πηδάλιο των πατέρων. Για να το φέρουμε λίγο ανθρωπίνως, για να το δέσουμε. Όταν πάθουμε κάτι και πάμε σε έναν γιατρό, σε ένα νοσοκομείο, μας εξετάζουν και λέει, α, όχι, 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 θα πάρετε αυτό, αυτό, και μας εξαντλούν στη νηστεία. Και βλέπουμε ο πατέρας που υπόθηκε εδώ, ότι για τη σάρκα μας να μην τη χάσουμε, εξαντλούμε κάθε όριο ακριβώς και είμαστε ακριβείς στις εντολές του γιατρού της σάρκας και δεν φεύγουμε. Γιατί? Για να μην χάσουμε το σώμα. Ενώ βλέπουμε ότι η ψυχή που είναι αθάνατος στον άνθρωπο, αδιαφορούμε. Για αυτή την αδιαφορία, αδέρφια μου, ήρθε ο Χριστός στη γη να σηκώσει τις αμαρτίες όλων μας που μέχρι σήμερα κάνουμε και να μας δείξει το Γολγοθά και μας τον δείχνει συνέχεια καθημερινά με τη συνείδησή μας. Η συνείδησή μας όμως πρέπει να μας ελέγχει. Για να μας ελέγχει πρέπει να είμαστε παιδιά της Εκκλησίας, να είμαστε αδέρφια της Εκκλησίας και μεταξύ αδερφών αλλήλω τα βάρη σηκώνεται και ένα
να γαλουχεί τον άλλον πνευματικά, για να έχουμε τουλάχιστον την πηξίδα που λέγεται συνείδηση, συνέστημα μέσα μας, το τι ακριβώς κάνουμε για αυτή τη μεγάλη Σαρακοστή, και να μην πέφτουμε στην αμαρτία του φαγήν. Άραγε βλέπουμε εδώ ότι δεν είναι απλό. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Και πώς θα το χειριστεί ο κάθε άνθρωπος από μόνος του, όχι. Ο Χριστός άφησε τους Αποστόλους. Οι Αποστόλοι μέχρι σήμερα έχουν αφήσει τους κληρικούς μας μέσα στους ναούς, στις εκκλησίες μας, και περιμένουν την κάθε ψυχή, τον κάθε άνθρωπο, για να μπορεί να πάει κοντά και να πάρει μία γραμμή για να μπορεί να σηκωθεί πνευματικά. Διότι το βάρος που έχει ο άνθρωπος από μόνος του δεν μπορεί να το λύσει και να το πετάξει και να το σηκώσει. Διότι ο Κύριος το είπε καθαρά στους Αποστόλους, μέχρι σήμερα στους κληρικούς μας. Σας δίνω εξουσία να λύετε και να δένετε. Άραγε είμαστε υποχρεωμένοι να πάμε κοντά για να λυθούμε από τα πάθη μας. Ας δούμε λίγο παρακάτω το άλλο σημείο. Το άλλο σημείο, το αποστολικό. Λέει ο Απόστολος, «Αποθώμεθα ούν τα έργα του σκότους και ενδυσσόμεθα τα όπλα του φωτός». Απλά λέει ότι πρέπει να απέχουμε, να φεύγουμε μακριά από τα έργα του πονηρού, του σατανά, και να βάζουμε ένδυμα το Χριστό που είναι φως. Απλά. Αλλά για να δούμε τον Πατέρα όμως ακριβώς σε αυτό το κομματάκι τι έχει να μας πει για να κάνουμε ακριβώς την τοποθέτησή μας. Ορίστε. Τι νούμερο? 391. Τα πάθη μας πρόχνουν κάθε ημέρα μέσα από τους δρόμους της ηλεκτροσύνης, στο να ενεργούμε αντίθετα προς το θέλημα του Κυρίου, να κάνουμε δηλαδή ό,τι αρέσει στον πλάνο σατανά. Μάλιστα. Βλέπουμε εδώ ότι, όπως είπα και πρωτήτερα, ο Κύριος λέει «Θασείτε, εγώ ενήθηκα τον κόσμο». Που ο κόσμος εξουσιάζεται από τον σατανά και ήρθα να νικήσω τον σατανά και τον ενίκησε τον σατανά. Και βλέπουμε εμείς ότι ο Πατέρας μας καθοδηγεί να μην έχουμε επαφή, τι λέει ο Νίκος, ο Βασίλης, ο Ανδρέας, η Κατίνα, η Μαρία, τα στέκια, σε χώρους πολλούς που λένε, που κάνουν, που δίνουν χίλια και πράγματα. Για το σώμα μας σοβαρευόμαστε, ερχόμαστε εις τον εαυτό μας να δούμε και να πούμε «Α, όχι, έχω αυτό το πρόβλημα, σε παρακαλώ πρέπει να πάω να δω ποιο γιατρό θα διαλέξω για να δω, για να με κάνει καλά, τη ζωή την αγαπάω». Αν αγαπάμε αυτή τη ζωή που είναι ένα τάκ στο ρολόι, ένα τάκ και φεύγουμε, την άλλη τη ζωή που ήρθε ο Κύριος για να μας ανοίξει, που είναι αιώνια, τι κάνουμε αδέρφια? Βλέπουμε εδώ ότι ο Πατέρας ακριβώς μας λέει ότι αν πρέπει να έχουμε κάπου επαφή, ο πρώτος που πρέπει να έχουμε είναι το φως, ο Κύριος. Και ο Κύριος θα μας δώσει τη δύναμη το σκότος να έρχεται κοντά μας και να μην βρίσκει ανοίγματα να μπαίνει μέσα μας. Αλλά όταν δεν είμαστε στον Κύριο κοντά, και ακριβώς στην Εκκλησία που μας δυναμώνει, μας προστατεύει. Λοιπόν, είμαστε στα χέρια του πονηρού και μπορούμε να πάθουμε πάρα πολλά πράγματα, διότι ο άνθρωπος με το πνεύμα δεν μπορεί να πολεμήσει το κακό, διότι είναι σάρκα. Άρα και βλέπουμε εμείς ότι έχουμε ένα μεγαλύτερο πνεύμα, το πνεύμα το Άγιο, που μπορεί τα πάντα. Λοιπόν, ο Πατέρας μας λέει σε αυτό το χώρο να είμαστε και τότε να μην φοβόμαστε τίποτα. Για πήγαινε στο 585. Τι ωραίο πράγμα είναι να νικά κανείς τα πάθη του. Μετά την νίκη νιώθεις την καρδιά του φως, ειρήνη, δόξα.
έχουμε παρατηρήσει